Εσύ. Ναι, εσύ. Τι σου έρχεται στο μυαλό όταν ακούς τη λέξη Ολλανδία? Μόνο τυρί. Ας ρίξουμε μια ματιά μέσα στο τυρί. Ναι, συνέχισε. Κοίτα καλά. Η Ολλανδία, ή αλλιώς κάτω χώρες, είναι μια μικρή χώρα στη Βόρεια Ευρώπη. Και έχει 300 χιλιόμετρα μήκος και 200 χιλιόμετρα πλάτος. Όλη η χώρα είναι παιδινή με πολύ χαμηλό υψόμετρο, ενώ η Δυτική Ολλανδία βρίσκεται κάτω από το επίπεδο της θάλασσας. Ευτυχώς, στις ακτές υπάρχουν δυνατοί και ψηλοί λόφοι που συγκρατούν το νερό της θάλασσας. Υπάρχουν όμως και ακτές που δεν έχουν λόφους. Έτσι, οι άνθρωποι χρειάστηκε να κατασκευάσουν αναχώματα. Παραθαλάσσια αναχώματα, παραποτάμια αναχώματα, αναχώματα μεγάλα, αλλά και μικρά. Το κλίμα της Ολλανδίας είναι ωκεάνιο. Οι βροχές είναι άφθονες όλο το χρόνο, εκτός του χειμώνα, και κυρίως τους καλοκαιρινούς μήνες, ενώ οι θερμοκρασίες είναι σχετικά ίδιες το χειμώνα και δροσερές το καλοκαίρι. Ένα χαρακτηριστικό του κλίματος είναι ότι φυσάει πολύ. Αυτός είναι ένας από τους λόγους που υπάρχουν και πολλοί ανεμόμυλοι. Τους χρησιμοποιούν για να στραγγίζουν και να στηνώνουν τη γη. Σχεδόν παντού, όπου κοιτάξεις, θα δεις έναν ανεμόμυλο. Οι ανεμόμυλοι επίσης χρησιμοποιούνται για το άλεσμα των σπόρων, όπως το καλαμπόκι και το σιτάρι. Κοιτώντας πάνω από την Ολλανδία, βλέπεις ένα τοπίο από πολύχρωμα σχήματα σαν σχέδιο. Πρόκειται για εκτάσεις από πολύχρωμες τουλίπες. Την Άνοιξη, οι τουρίστες από όλο τον κόσμο έρχονται για να τις δουν. Το μεγαλύτερο μέρος της χώρας αποτελείται από πεδιάδες. Οι μεγάλες πόλεις και οι βιομηχανικές περιοχές βρίσκονται στο δυτικό μέρος. Σημαντικό για τους Ολλανδούς είναι και το φυσικό περιβάλλον και ειδικά οι υδροβιότοποι. Πρόκειται για προστατευμένες περιοχές, όπως ακριβώς συμβαίνει και με τα δάση. Μην τρομάζεις, μια αγελάδα είναι. Στην Ολλανδία υπάρχουν 4 εκατομμύρια αγελάδες, από τις οποίες οι Ολλανδοί παίρνουν το γάλα για να παράγουν. Σωστά, τυρί.